Καλώς ήρθατε στο πρώτο long form βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Περίμενα τη συγκεκριμένη στιγμή πάρα πολύ καιρό, αλλά συνέχεια το ανέβαλα. Μία ήμουν κουρασμένη, την άλλη δεν είχα χρόνο, αλλά τώρα ήρθε η ώρα. Η στήλη μας λέγεται το σχολικό και θα μιλάμε για όλα τα θέματα που αφορούν το σχολείο προφανώς. Άλλες φορές θα τα λέω μόνη μου και άλλες φορές θα έχουμε καλεσμένους με τους οποίους θα μοιραζόμαστε τις ιστορίες μας μαζί σας. Ελπίζω σε κάθε περίπτωση να αγκαλιάσετε το σχολικό και να θέλετε να πάτε κάθε φορά και μια ακόμα βόλτα μαζί του. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με δικές σας αστείες ιστορίες. Πριν ένα μήνα σας ζήτησα στο Instagram να μου γράψετε αστείες στιγμές που έχετε ζήσει στο σχολείο και ανταποκριθήκατε πάρα πολύ. Οπότε διάλεξα αυτές που μου φάνηκαν πιο ωραίες από όλες και θα τις σχολιάσουμε σήμερα μαζί. Και στο τέλος θα σας πω και τη δικιά μου πιο αστεία ιστορία. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Μου γράφει μια κοπέλα. Ένας καθηγητής μου μπέρδεψε εμένα με το διπλανό μου που είχε μακριά μαλλιά. Είμαι μικρόσωμη και εκείνος πολύ ψηλός και τον φώναξε με το όνομά μου. Εντάξει, φαντάζομαι ότι αν όντως ακούστηκε αυτό μέσα στην τάξη πρέπει να έχει πάρα πολύ πλάκα. Μπορεί να ήταν ο καθηγητής μεγάλης ηλικίας ίσως και γι' αυτό να σας μπέρδεψε. Γιατί αν λες ότι εσύ ήσουν μικρόσωμη, είσαι μικρόσωμη και αυτός πολύ ψηλός, λίγο δύσκολο μόνο και μόνο να σας μπερδέψει από τα μαλλιά. Κυρία Βασιλική, θα σας αφηγηθώ μια ιστορία του περασμένου διαστήματος μεταξύ Απριλίου-Μαΐου. Ήρθε μια μέρα που είχαμε μάθημα στην τάξη μας, η υποδιευθύντρια, και μας ανακοίνωσε πως έπρεπε να αδειάσουμε τα θρανία μας από κάτω, γιατί θα διεξαγόταν ένας διαγωνισμός στο σχολείο μας και ότι δεν έπρεπε να υπάρχει τίποτα. Η πρώτη μας αντίδραση ήταν να γκρινιάξουμε, γιατί ήταν παράλογο να κουβαλήσουμε 10-15 βιβλία μόνο μιας, καθώς ήταν Παρασκευή και έπρεπε να μας ενημερώσουν νωρίτερα να τα παίρνουμε σπίτι λίγα-λίγα. Να σημειωθεί ότι κανένας δεν τα κουβαλούσε και όλοι τα είχαμε κάτω από το θρανίο γιατί είναι πολύ κουραστικό. Οπότε παίρναμε μόνο τα απαραίτητα. Και εκεί που προσπαθούσαμε να το αποδεχτούμε, ήρθε σε κάποιον η σκέψη και φώναξε δυνατά. Το βάθρο που ανεβαίνουμε για να γράψουμε στον πίνακα είναι κούφιο. Όλοι είχαμε την ίδια σκέψη. Μέσα στα επόμενα λεπτά είχαμε πάει 2-3 άτομα να σηκώσουμε το βάθρο και οι υπόλοιποι έβαζαν τα βιβλία τους από κάτω. Τη Δευτέρα γυρίσαμε κανονικά, ξανασηκώσαμε το βάθρο, πήραμε τα βιβλία μας και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Να ξεκινήσω ρωτώντας, για ποιο λόγο έχετε βάθρο? Εμείς δεν θυμάμαι ποτέ να είχαμε βάθρο σε πίνακες, για τους πίνακες. Και έχετε. Πόσο μεγάλο είναι αυτό το βάθρο που χωράει τόσα πολλά βιβλία? Ήμουν στο σχολείο μια απλή καθημερινή μέρα και είχαμε γλώσσα. Δεν ξέρω πώς έγινε, αλλά η έδρα της τάξης είχε φτάσει στα άκρα του σκαλοπατιού που βρισκόταν. Στην άκρη, λογικά εννοείς. Η καθηγήτριά μας δεν το είχε προσέξει και έτσι όπως καθόταν η έδρα έπεσε κάτω. Όλη η τάξη γελούσε όσο αυτή είχε πάθει σοκ. Μακράν η καλύτερη στιγμή στην τάξη. Παρακαλώ μην αναφέρετε όνομα. Ναι, κάπου εδώ να πω ότι πάντα θα ανεβάζω αυτό που μου στέλνετε ανώνυμα, εννοείται. Νομίζω, έτσι όπως το διαβάζω τώρα αυτό, ότι λογικά έπεσε μόνο η έδρα κάτω και ότι δεν έπεσε πάνω στην καθηγήτρια, γιατί αν έγινε κάτι τέτοιο δεν θα ήταν αστείο. Φαντάζομαι ότι έτσι όπως ήταν μπροστά της απλώς έπεσε και εκείνη σοκαρίστηκε. Γιατί εντάξει, και εγώ πιστεύω ότι θα πάθαινα το ίδιο. Ναι, μάλλον μπροστά της θα έπεσε. Ναι, τώρα δεν νομίζω να έπεφτε η έδρα πάνω της και να γελούσαν. Είπαμε αυτές οι ξύλινες εξέδρες. Ναι. Σκαλάκια, ξύλινη εξέδρα. Ισχύει, ναι. Είχαμε κι εμείς στο δημοτικό τέτοια. Επόμενη, μου γράφει μια μαθήτρια. Με πήρε δικάβαλο η κολλητή μου, λογικά εννοεί καλικούτσα, σε όλο το σχολείο. Πέσαμε στο διάδρομο, μετά μας βλέπει ο διευθυντής και παίρνει τη γυναίκα του κι αυτός δικάβαλο. Λες να εννοεί το μηχανάκι, να βάλουν μηχανάκι? Όχι. Δικάβαλο, πώς το λένε, τέτοιο, καλικούτσα από πίσω, καβάλα, ναι. Που είχα μείνει. Ναι, είναι καθηγήτρια φιλολογίας η γυναίκα του. Μετά πέφτουν από τα σκαλιά και η φιλόλογος μου αρέσει που του έλεγε θα πέσουμε. Και αυτός έλεγε όχι. Η γυναίκα. Ναι. Του λέγε θα πέσουν. Ναι. Και μετά ο ένας έσπασε το πόδι και η άλλη το δεξί χέρι. Πεθαίνω στα γέλια κάθε φορά που το θυμάμαι. Πόσο θα σου άρεσε να έχεις έναν αντίστοιχο υποδιευθυντή ή διευθυντή στο σχολείο σου, για πες? Ό,τι καλύτερα. Πρέπει να έχει πάρα πολύ πλάκα αυτό. Εγώ καβάλα. Μέχρι τη στιγμή που έπεσαν πρέπει να έχει πάρα πολύ πλάκα. Κρίμα στους ανθρώπους που έσπασαν χέρια-πόδια μόνο και μόνο έτσι για να γελάσουν στο σχολείο. Αλλά θα έχουν το θυμούνται και αυτοί μαζί σας. Αστεία ιστορία από έναν μαθητή. Κάναμε προτάσεις πάνω σε ένα κείμενο με την οικογένεια. Και ως παράδειγμα η καθηγήτρια έδωσε «Στου παιδιού μου το γάμο μπλα μπλα μπλα». Και εγώ νόμιζα πως θα πει «Στου παιδιού μου τη χαρά έσφαξαν έναν κόκορα». Και άρχισα να τραγουδάω ως γνήσιος Πελοποννήσιος, προσπαθώντας να τη συνοδέψω.
Περιττό να πω πως 29 άτομα γέλαγαν σαν να μην υπάρχει αύριο, η καθηγήτρια να την πιάνει νευρικό και εγώ να θέλω να ανοίξει γη να με καταπιεί από ντροπή. Αν ήμουν κι εγώ μέσα στην τάξη και κάποιος η μαθητής μου ξεκινούσε να τραγουδάει από το πουθενά κάτι τέτοιο, θα έλειωνα στο γέλιο. Παρ' όλα αυτά, εσύ έκανες αυτό που ένιωθες και τραγούδησες. Εντάξει, τώρα καταλαβαίνω ότι ντράπηκες, αλλά άμα το ευχαριστήθηκες δεν έχει και πολύ σημασία. Μια χαρά. Επόμενη ιστορία από έναν μαθητή που μου γράφει ότι αυτή την Παρασκευή στο σχολείο έγραφα ένα τραγούδι για έναν φίλο μου. Αλλά εκεί έγραφα κάτι πράγματα που καλό θα ήταν να μην τα δει κάποιος καθηγητής. Παρένθεση τώρα, δεν ξέρω τι πράγματα ήταν αυτά, δεν μου λέει. Μετά το έδωσα σε έναν φίλο μου να το διαβάσει και η κυρία το πήρε. Και όταν το πήρε στα χέρια της, χτύπησε το κουδούνι και εγώ έτρεξα έξω από την τάξη σαν τρελός. Ευτυχώς δεν μου είπε τίποτα μέχρι τώρα. Τι έγραφες αυτό το τραγούδι και πανικοβλήθηκες τόσο? Πιο πολύ αγχωτικό ακούγεται αυτό παρά αστείο. Βέβαια, αν ακόμη δεν σου έχει πει τίποτα, σημαίνει ή που πέταξε το χαρτί ή που δεν έδωσε καν σημασία και το έκανες εσύ πιο μεγάλο στο μυαλό σου, οπότε μια χαρά. Είχαμε κάνει κατάληψη στο γυμνάσιο και οι καθηγητές θέλουν να μπουν μέσα και δεν τους άφηναν. Ακούστε αυτή την ιστορία γιατί τη διάβασα και έχει πολύ πλάκα. Ο υποδιευθυντής μας, που ήταν επαναστατικό πνεύμα, πήδηξε από την καγκελόπορτα, μπήκε μέσα, ανέβηκε στο γραφείο του και τον κλείδωσαν μέσα στο γραφείο μέχρι περίπου τις 4 το μεσημέρι. Πόσο χρονών είναι αυτό? Δεν ξέρω. Εγώ δεν θα σχολιάσω το πόσο χρονών ήταν ο υποδιευθυντής. Εγώ θα σχολιάσω τα νεύρα που θα είχα, έτσι και μου έκαναν αντίστοιχα το ίδιο τα παιδιά. Δεν ξέρω, θα τρελαινόμουν. Τώρα που το διαβάζουμε εμείς, προφανώς και έχει λίγη πλάκα. Αλλά άντε τώρα να μπει στο σχολείο να το ανοίξεις από κατάληψη και να σε κλειδώσουν και να μην μπορείς να φύγεις. Λοιπόν, όχι, αυτή θα τη διαβάσω στο τέλος γιατί είναι η αγαπημένη μου. Οπότε πάμε στην επόμενη. Η δικιά μου αστεία ιστορία είναι ότι στο δημοτικό είχα πάει τουαλέτα και είχα κλειδώσει την πόρτα για να μην μπει κανείς. Η πόρτα είχε ένα κενό. Και μόλις τελείωσα πάω να ξεκλειδώσω και η πόρτα δεν άνοιγε. Παθαίνω πανικό και επειδή δεν ήταν κανείς πιο πέρα, δεν φώναξα κανέναν να με βοηθήσει, οπότε βγήκα από το κενό που είχε η πόρτα και στην ουσία κυλίστηκα στο πάτωμα για να βγω, αλλά τα κατάφερα και τελικά βγήκα. Την ίδια αντίδραση έχω κι εγώ. Τι να πρωτοσχολιάσω τώρα? Ότι κυλίστηκε στο πάτωμα. Δεν συχάθηκες να κυλιστείς στο πάτωμα. Θα μου πεις τι να έκανα. Αν δεν ήταν κανείς μέσα, κάπως θα έπρεπε να βγω. Αλλά οκ, αφού ήταν η μόνη λύση, θα έχεις και εσύ να το θυμάσαι. Αυτό ήταν ο μεγαλύτερος μου φόβος όταν ήμουν στο σχολείο. Να μην κλειδωθείς, να μην κυλιστείς. Να μην κλειδωθώ στην τουαλέτα και δεν μπορώ να βγω. Και χρειάζεται να κυλιστείς. Δεν ξέρω πώς θα έβγαινα. Ναι. Να πάω να μην χαλάσει τη λαριά και μείνω μέσα. Λοιπόν, ιστορία τώρα που νομίζω την έχουμε ζήσει όλοι στο σχολείο. Έχει τύχει στην πρώτη ηλικίου να κάνουμε το ίδιο μάθημα 2 φορές την ιστορία, γιατί κανένας δεν θύμισε στην καθηγήτρια που είχαμε μείνει μέχρι το τέλος της ώρας. Εμείς προσπαθούσαμε να το κάνουμε συνέχεια. Δεν έπιανε σχεδόν ποτέ, δεν τη γλιτώνουμε ποτέ και πάντα και μας εξέταζαν σε αυτά που είχαμε και προχωρούσαμε παρακάτω. Εσείς? Δεν θυμάμαι να σου πω την αλήθεια. Όχι, Δεν είμαι και πολύ παρόν εγώ στο σχολείο, οπότε και να το κάναμε δεν θα το θυμόμουν. Θα μας μιλήσεις άλλο βίντεο γι' αυτό. Τώρα πάω πρώτη ηλικίου. Αυτά τα 3 χρόνια στο γυμνάσιο ήταν ειλικρινά τέλεια και σχεδόν κάθε μέρα θα γινόταν και κάτι αστείο. Έχω πολλές ιστορίες να μοιραστώ, αλλά μία από τις αγαπημένες μου ήταν πέρυσι το Σεπτέμβρη. Ήταν Παγκόσμια ημέρα ζώων και η διευθύντρια το ανακοίνωσε το πρωί πριν μπούμε για μάθημα. Πρώτη ώρα είχαμε φυσική. Η κυρία μας είπε για την Παγκόσμια ημέρα ζώων χρόνια πολλά σε όλους μας. Είχε πλάκα διότι μας αποκάλυψε ζώα. Τώρα, άμα το δούμε τελείως ομά, όντως όλοι ζώα είμαστε. Στην κατηγορία των ζώων ανήκουμε, έμβια όντα. Εντάξει, φαντάζομαι το είπε για πλάκα ή σας αποκάλεσε όντως και ζώα. Θα είχαμε ξεκαρδιστεί κι εμείς τα γυαλιά αν μας το είχε κάνει αυτό κάποιος. Ήμασταν στην τάξη και γράφαμε τεστ ιστορίας και ένα παιδί αερίστηκε με πολύ δυνατό ήχο. Συνεχίζω. Η κυρία τον έβγαλε από την τάξη και του έβαλε ως βαθμό το 3. Εντάξει, η κυρία πάρα πολύ αυστηρή. Τι έφταιγε τώρα το παιδί, δεν ξέρω κατά πόσο το έκανε επίτηδες, αλλά ανθρώπινα είναι αυτά, μωρέ, φυσικές ανάγκες. Καλησπέρα Βασιλική, λοιπόν άκου. Όπα, τι θα ακούσουμε εδώ να δούμε τώρα. Αυτό έγινε περίπου 24 Οκτωβρίου. Κάναμε μάθημα και ξαφνικά έσπασε το καλοριφέρ. 24 Οκτωβρίου σας άναβαν καλοριφέρ. Εμένα όλοι οι μαθητές μου φέτος παραπονιούνται ότι μέχρι και τώρα δεν τους ανάβουν καθόλου. Μπράβο στο σχολείο, να το πω αυτό. Γεμίσαμε όλοι μας νερά και το νερό έτρεχε πίδακας.
Είχαμε αρχαία εκείνη την ώρα και η κυρία, αντί να μας πει να βγούμε έξω, μας είπε «Μισό λεπτό, παιδιά μου, να τελειώσουμε την άσκηση και μετά να βγείτε έξω». Δεν πτωήθηκε καθόλου η κυρία να σας αφήσει να βγείτε μια ώρα αρχίτερα. Εκείνη δεν ήθελε να σταματήσει να βρέχεται η γυναίκα και να πάει έξω να σκουπιστεί επιτέλους. Βαλβίδα δεν είχαν να το κλείσουν. Δεν ξέρω. Το ερώτημα είναι, συνέχισε να κάνει μάθημα ενώ έβρεχε το καλοριφέρ ή το είχαν κλείσει? Όχι, λογικά για να λέει ότι τα παιδιά θέλανε να φύγουν, καταλαβαίνω ότι μάλλον συνέχισε το νερό και έτρεχε, αλλά εκείνη δεν πτωήθηκε. Είδες, άμα κάνεις τι κάνουν τα παιδιά εδώ, αρχαία. Άμα κάνεις αρχαία, πόσο σε συνεπέρνει όλο αυτό και δεν μπορείς να αφήσεις τη δουλειά σου στη μέση. Για εσάς που δεν αγαπάτε τα αρχαία είναι αυτό. Άλλη φοβερή τώρα ιστορία. Ήμουν δημοτικό νομίζω. Και επειδή γούσταρα ένα αγόρι, πήγα και του έστειλα ένα σημείωμα που έλεγε «Σε αγαπάω». Και όταν το είδε άρχισε να φωνάζει. Τι πιστεύεις ότι άρχισε να φωνάζει? Σ' αγαπώ κι εγώ. Και εγώ με αγαπάω. Τώρα το παιδάκι αυτό δημοτικό ήταν. Γιατί να το κάνει αυτό? Το θέμα είναι τώρα, άρα γι' αυτό το αγοράκι να έχει μεγαλώσει και να συνεχίζει. Φαντάζεσαι να συνεχίζει με τον ίδιο τρόπο, να έχει κάποια σχέση και να του λέει σχέση σου ή σχέση του «Σε αγαπάω» και να λέει «Και εγώ με αγαπάω» και να μην απαντάει «Και εγώ το ίδιο». Πολύ άσχημο. Αλλά εντάξει, μωρέ, σε αυτές τις ηλικίες όντως τα παιδάκια λένε διάφορα τέτοια. Και εμένα μου φτιάχναν στο δημοτικό κάτι τουβλάκια, ένα αγοράκι που του άρεσα και η αλήθεια είναι ότι αντί να πω και ευχαριστώ, πήγαινα και τα γκρέμιζα. Δεν ήταν και πολύ καλό αυτό που έκανα. Ακολουθεί μεγάλη ιστορία από το μακρινό 2005. Πολύ πιθανότητα να μην είχατε γεννηθεί και τότε. 2005 και πάω πρώτη γυμνασίου. Φουλ ψαρωμένοι και εγώ και οι φίλοι μου προσπαθούμε να βρούμε τα πατήματά μας και να γίνουμε cool. Μαθαίνουμε μια μέρα από κάποια παιδιά της Τρίτης πως έχει πορεία εκπαιδευτικών στο κέντρο στις 2 και έτσι μπορεί όποιος θέλει να κάνει αποχή τις 2 τελευταίες ώρες με την πρόφαση πως θα κατέβει στην πορεία. Δεν θα συνεχιστεί καλά όλο αυτό. Το συζητάμε μέσα στην ημέρα, εγώ και 3 φίλοι μου, και αποφασίζουμε να κάνουμε κοπάνα μόνο την τελευταία ώρα που είχαμε θρησκευτικά, για να μην κινήσουμε ιδιαίτερα και τις υποψίες. Και να πάμε στο σπίτι του ενός να παίξουμε PlayStation. Ας κάνουμε και τίποτα άλλο. PlayStation βρήκαν να πάνε να παίξουν. Δεν κάναμε και τίποτα άλλο εκείνη την ηλικία. Ισχύει. Το 2005 όλη μέρα, μάλλον PC, στο PC βέβαια πρέπει να παίζει, αλλά ναι. Εννοείται οι δικοί μας δεν θα μάθαιναν τίποτα. Φεύγουμε όντως, πηγαίνουμε, παίζουμε, νιώθουμε cool που κάναμε την πρώτη μας κοπάνα και σε κάποια φάση, στις 2 και που έχει τελειώσει το σχολείο, χτυπάει το σταθερό στο σπίτι του φίλου μου. Ναι, απαντάει. Ακούμε από το ακουστικό να βγαίνει μια γυναικεία φωνή, αλλά δεν καταλαβαίναμε τι λέει. Εντάξει, κυρία, θα τα πούμε αύριο στο σχολείο. Κοιταζόμαστε μεταξύ μας και καταλαβαίνουμε πως είναι η καθηγήτρια θρησκευτικών, συνειδητοποιώντας ταυτόχρονα πως είχε πάρει τηλέφωνο και στα σπίτια των υπολείπων. Πεταγόμαστε όλοι όρθιοι και φεύγουμε τρέχοντας για τα σπίτια μας για να προλάβουμε να σώσουμε όσα σώζονται. Μόλις φτάνω στο δικό μου, βλέπω τους δικούς μου να περιμένουν στο μπαλκόνι κοιτάζοντας το δρόμο. Ανεβαίνω πάνω και η πρώτη της κουβέντα είναι «Ρε παλιόπαιδο, σε στέλνουμε στο σχολείο για να πηγαίνεις σε πορείες και να μπλέκεις σε επεισόδια». Μας τα είπε όλη η καθηγήτριά σου και μας κοψοχόλιασε. Ναι, η αγαπητή καθηγήτρια των θρησκευτικών πήρε τίλ στα σπίτια όλων όσων έκαναν κοπάνα εκείνη την ημέρα και ενημέρωσε όλους τους γονείς πως το παιδί τους είναι στην πορεία μπλεγμένο στα επεισόδια. Έχει λίγο ακόμα, αλλά πριν τελειώσω να πω ότι καλά έκανε αυτή η καθηγήτρια. Γυμνάσιο ήταν, δεν έπρεπε να πάρει. Τελικός απολογισμός. 20 μέρες τιμωρία να μην βγαίνω από το σπίτι για να δω φίλους κλπ. Και μου αγόρασαν και το πρώτο μου κινητό για να μπορούν να με βρουν όποτε θελήσουν. Εντάξει, το τελευταίο δεν ήταν και τόσο κακό. Δεν νομίζω να σε χάλασε κιόλας, είναι η αλήθεια. 20 μέρες τιμωρία, βαρύ όλο αυτό, αλλά καλό και το κινητό. Εγώ θα πω ότι κερδισμένος βγήκε. Ισχύει. 20 μέρες απλώς έκατσες μέσα. Άλλη μια μεγάλη ιστορία, πάλι από το μακρινό 2010. Τσικνοπέμπτη του 2010 Ναύπλιο, παραδοσιακό έθιμο αλευροπόλεμος, ξεκινήσαμε με μια απλή χούφτα αλεύρι. Παρένθεση, να πω εγώ που έχω πάει γυμνάσιο και λύκειο στο Ναύπλιο. Ποτέ δεν παίξαμε αλευροπόλεμο. Η μία χούφτα έφερε την άλλη. Το ένα σακουλάκι έφερε το άλλο. Αποτέλεσμα, να εξαντλήσουμε όλα τα σακουλάκια αλεύρι από όλα τα γειτονικά σούπερ μάρκετ του σχολείου και γενικά του Ναυπλίου. Όταν ξεκίνησαν και τελείωσαν τα αλεύρια, κάποιος είχε τη φαϊνή ιδέα να πάει και να ξεκινήσει να ρίχνει αυγά. Κάποια στιγμή ξεκίνησαν να ρίχνουν και ζάχαρη. Για 4-5 ώρες γινόταν της Βαγδάτης. Κάποιος ξεκίνησε και πετούσε και κέτσαπ. Και όπως τρέχω, βγαίνει ένας από τη γωνία και τρώω μια ολόκληρη κέτσαπ γνωστής εταιρείας στη Μούρη. Με το μείγμα αλεύρι, αυγό, ζάχαρη και κέτσαπ πήγα σπίτι και για μια εβδομάδα καθαριζόμουν. Τι γλυκό φτιάχνει, δεν ξέρω αυτό το μείγμα. Αλεύρι, αυγό, ζάχαρη, πες το καλό. Η κέτσαπ
Με την κέτσαπ, έτσι από πάνω, σε σιροπάκι, ωραία. Λιγάκι. Αποτέλεσμα. Κάποιες ωραίες αποβολές που φάγαμε πριν τον πόλεμο, ώστε να ενισχυθεί η δύναμη πυρός, να έρθει η πυροσβεστική να καθαρίσει και το ναύπλιο να μείνει χωρίς αλεύρι για 2-3 μέρες. Όλοι μας πετάξαμε τα ρούχα μας και εγώ από τότε να μην μπορώ να φάω κέτσαπ. Τι να πω τώρα για όλο αυτό. Έχω ακούσει αντίστοιχες ιστορίες, είναι η αλήθεια. Πρέπει να έχει πάρα πολύ φάση η όλη αυτή η κατάσταση με τον αλευροπόλεμο. Πολλοί μαθητές μου λένε ότι δεν παίζουν, βασικά όχι, αλευροπόλεμο παίζουν. Τις ημέρες που κοντά στα σχολεία τους έχει λαϊκή, πάνε και παίρνουν αυγά και αλεύρια και αρχίζουν και τα πετάνε. Τελευταία και πιο αγαπημένη ιστορία από όλες, δηλαδή όταν τη διάβασα έσκασα στα γέλια. Ένας καθηγητής έγραφε στον πίνακα και επειδή δεν του έφτανε ο χώρος, αντί να πάει μια σειρά από κάτω, συνέχισε να γράφει στον τοίχο. Τι να πω τώρα εγώ για αυτόν τον καθηγητή. Πραγματικά, ό,τι καλύτερο διάβασα. Πολύ ωραίες όλες οι υπόλοιπες ιστορίες. Αλλά πόσο στον κόσμο του αυτός ο καθηγητής, πόσο δεν τον ένοιαζε τίποτα. Τώρα, δύο θεωρίες υπάρχουν. Ή που ήταν τόσο απορροφημένος σε αυτό που έγραφε και ήθελε να τα δώσει όλα και να τελειώσει τη δουλειά του, ή που ο άνθρωπος απλώς δεν νοιάστηκε για τίποτα και ξέρω εγώ, το έκανε για πλάκα. Έτσι και το κάνανε εμάς στο σχολείο μας αυτό καθηγητές. Το τμήμα ειδικά που είχα εγώ με τα παιδιά που ήμασταν, θα γελάγαμε ακόμη και σήμερα μετά από τόσα χρόνια. Δεν ξέρω, μου φαίνεται τρομερά αστείο. Τρομερά. Ήρθε η ώρα και για τη δικιά μου πιο αστεία ιστορία στο σχολείο. Ήμουν Δευτέρα Λυκείου. Γενικά είχαμε μία τάξη τότε στην οποία είχαμε φτιάξει μια φοβερή παρέα. Θυμάμαι δηλαδή εγώ με το διπλανό μου, τα παιδιά που κάθονταν μπροστά, τα δύο πίσω θρανία, κάναμε συνέχεια πλάκες, αστεία κτλ. Αλλά ήταν όλη η τάξη στο ίδιο mood. Ήταν πολύ τότε της μόδας το Harlem Shake. Για όποιον δεν το ξέρει, μπορείτε να μπείτε και να το ψάξετε γιατί είναι και λίγο παλιό. Είμαστε λοιπόν σε φάση με τους μαθητές μας ότι θα κάνουμε κι εμείς το Harlem Shake, στο οποίο τώρα τι γίνεται. Δίνει κάποιος το σήμα και ξεκινάνε όλοι όσοι είναι γύρω του να χτυπιούνται, να φωνάζουν, να χτυπάνε θρανία, να χοροπηδάνε, να κάνουν ό,τι μπορείς να φανταστείς. Λέει λοιπόν ένας από τους συμμαθητές μας που γενικά έκανε συνέχεια πλάκες ότι ωραία παιδιά, στην ώρα της συγκεκριμένης καθηγήτριας που ξέραμε ότι δεν πολύ αντιδρούσε κιόλας, θα σηκωθώ να κάνω ότι πετάω κάτι στον κάδο, θα σας κάνω νόημα και θα αρχίσετε όλη αυτή την παράνοια. Πράγματι, κατά τη διάρκεια του μαθήματος σηκώνεται, πάει να πετάξει και καλά ένα χαρτάκι και κοιτάει στον τοίχο. Τότε τον βλέπει η καθηγήτρια, του λέει: παιδί μου, τι κάνεις εκεί, ποιος σου έδωσε την άδεια να σηκωθείς? Εκείνος συνέχισε να μην την κοιτάει, του λέει: καλά, με ακούς? Γυρνάει προς το μέρος μας, ήμασταν όλοι σε ετοιμότητα και ξεκινάει Do the Harlem Shake. Και αρχίζει ο ίδιος να χτυπιέται και να κοπανιόμαστε κι εμείς σε όλη την τάξη για αρκετά λεπτά. Θρανία, καρέκλες, να χοροπηδάμε. Η γυναίκα φοβήθηκε τόσο πολύ. Νόμιζε, δεν ξέρω κι εγώ τι, ότι θα τη χτυπούσαμε, ότι θα της κάναμε επίθεση. Και είναι και πολύ λογικό. Δηλαδή, τώρα που το σκέφτομαι, έτσι και ήμουν εγώ σε μία τάξη. Και έβλεπα 25 παιδιά να κάνουν σαν παλαβά. Νόμιζα ότι θα μου την πέσουνε. Δεν μπορώ να τη δικαιολογήσω. Προφανώς και δεν θα της κάναμε τίποτα. Μετά από λίγο το κατάλαβε, ηρέμησε. Βέβαια σοκαρίστηκε. Όχι απλώς τα ακούσαμε. Δεν θυμάμαι για πόση ώρα. Δεν πήρε κανείς αποβολή, ούτε τιμωρία, ούτε το παιδί που σηκώθηκε, γιατί ήμασταν συνένοχοι όλοι σε όλο αυτό. Αλλά πραγματικά, ακόμη και τώρα που το θυμάμαι, νομίζω ότι είναι κάτι που δεν πρόκειται να ξεχάσω ποτέ με ποτέ. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο βίντεο και σας υπόσχομαι ότι θα ακολουθήσουν πολύ ωραία πράγματα. Τα λέμε λοιπόν την επόμενη φορά με μία ακόμη βόλτα με το σχολικό.